Να, εδώ και ένα μαγαζάκι. Ωραία. Εδώ. Αχα. Φάνη, για κοίτα και τι γράφει. Τι γράφει? Ζητείτε σερβιτόρος. Και τι σε ενδιαφέρει? Μου ήρθε μια ιδέα. Τι ιδέα? Θα πιάσω δουλειά εγώ και θα σερβίρω εσένα. Μετά θα πιάσει δουλειά εσύ και θα σερβίρεις εμένα. Και έτσι τα λεφτά θα μας μείνουν στην τσέπη μας. Το έπες πάλι. Όταν είμαι νηστικός έχω ωραίες εμπνεύσεις εγώ. Διατάξτε. Αυτό που μυρίζει. Τσιπούρα θαλασσινή. Όχι κατεψυγμένη γιατί τις γνωρίζουμε. 2 να γίνουνε. Άσε να φάω πρώτα τη μια και μετά την άλλη. Για μένα σου λέω, εγώ δεν θα φάω. Α, το ξέχασα ότι θα φας εσύ. Τι άλλο θα πάρετε? Ό,τι εκλεκτών και οικονομικών, συνάδελφοι. Τι συνάδελφοι? Σερβιτόροι, παιδί μου. Α, κατάλαβα. Μεγάλη εκτίμηση έχει στο επάγγελμα. Δεν μου λες τι έγινε με τη μικρή. Τι να γίνει? Μόλις άρχισε να τσιμπάει, εμφανίστηκες εσύ μαύρος και τα έκανες θάλασσα. Μαύρη θάλασσα δηλαδή, Καλά, δεν της έκλεισες ραντεβού. Δεν πρόλαβα. Μα είσαι και αργόστροφος, τι να σου κάνω. Καλά, και πού θα την ξαναβρεις τώρα? Ξέρω εγώ, κάπου θα συναντηθούμε. Καλά, και αν συναντηθείτε μετά από 30 χρόνια. Α, μη λες βλακίες. Μ' αρέσει πολύ αυτή η κοπέλα και πρέπει να τη βρω οπωσδήποτε. Και δεν ξέρω, αρχίζω να την αγαπώ. Αχ, ωραίο πράγμα η αγάπη. Τι ωραία θάλασσα. Τι μεγάλη θάλασσα. Τι απέραντη θάλασσα. Βλέπω το ρίξες και εσύ στο ρομαντισμό. Αχ, ναι. Και θα ήθελα αυτή τη στιγμή να ήμουνα. Να ήμουνα. Τι να ήσουνα? Να ήμουνα σκυλόψαρο και να έτρωγα όσες τσιπούρες ήθελα. Οι τσιπούρες σας, κρασί ή μπύρα? Όχι, μας πειράζουν τα δυο. Φέρ το τρίτο. Ποιο? Νεράκι του Θεού, παιδί μου. Νεράκι. Α, κατάλαβα. Σιγά, σιγά βρε, θα σου σταθεί στο λαιμοκαλακόκαλο. Ωραίο πράγμα. Μικρέ, έλα εδώ. Στα διαταγά σας. Δεν μου λες, μπορείς να μου βρεις μερικά κοκαλάκια για τον Έκτορα? Όσα θέλετε. Έκτακτα. Κι άμα αναλάβεις καθημερινό την τροφοδοσία του, θα έχεις επιπλέον και ένα γερό πουρμπουάρ. Αναλαμβάνω ευχαρίστως για την τροφοδοσία του. Όχι για το πουρμπουάρ. Αλλά ξέρετε, επειδή εγώ είμαι πολύ σκυλόφιλος. Μπράβο, αυτό σε τιμά ιδιαιτέρως. Γι' αυτό θα σου δίνω ένα δεκάρικο. Μερσή. Εδώ σε Λουίζα. Τι κάνεις τόση ώρα? Κανόνισε το φαγητό του Έκτορα. Πώς το κανόνισες? Double dot, 10 δραχμές ημερησίως. Άντε καλέ θεία, τελείωνε να πάμε και καμιά βόλτα. Καλά σου λέει το κορίτσι, άντε να πάμε να φάμε κανένα ψάρι. Και τον Έκτορά μου που θα τον αφήσω? Αφήστε τον σε μένα. Θα τον προσέχω υπευθύνος. Μπράβο Λεβέντη μου. Και εγώ δεν θα σε αφήσω έτσι. Να, πάρε ένα δεκάρικο προκαταβολή. Ευχαριστώ. Δεν ήταν ανάγκη. Αν μπορούσες μάλιστα να τον πρόσεχες και τα βράδια, θα σου έδινα κάτι παραπάνω. Αναλαμβάνω. Μέχρι δωμάτιο δικό του θα του έχω. Αλήθεια, πώς? Υπάρχει ένα δωματιάκι που σπανίως ενοικιάζεται. Το 13. Θα τον βάλω κρυφά και θα κοιμάται σαν βασάς. Μπράβο Λεβέντη μου. Και από λεφτά μη σε νοιάζει. Έχουμε λεφτά να φάνε και τα σκυλιά. Να τον προσέχεις τον Έκτορά μου. Έννοια σας, μην ανησυχείτε. Θα τον προσέχω σαν τα μάτια μου. Όχι για το πουρμπουάρ, αλλά γιατί ξέρετε, εγώ είμαι πολύ σκυλόφιλος. Σκυλόφιλος, δεν ξέρω αν είσαι. Αλλά μια φορά σκυλομούρης είσαι. Ωραίο. Πού θα πας, τι θα μείνει σύρεφο. Άστο πια αυτό το θλιμμένο τραγούδι, τι σε πιάσε? Να με πιάσει γιατί εσύ τώρα πάνε να πιάσεις δουλειά, ενώ εγώ περιμένω να την πιάσω και αν την πιάσω. Αφού σου λέω τη δουλειά την έχεις μέσα στα χέρια σου. Μπράβο. Και αλαφριά δουλειά. Δεν θα κουράζουμε καθόλου. Έλα τώρα στις αχλαμάρες, αφού μου το υποσχέθηκε σε 2-3 μέρες να αναλαμβάνεις υπηρεσία. Δεν μου λες. Έχει ωραίες καμαριέρες στο ξενοδοχείο. Σαν τα κρύα τα νερά. Αυτό δεν με ενθουσιάζει καθόλου. Γιατί? Γιατί εμένα τα κρύα νερά με πειράζουν στις αμυγδαλές. Μπράβο, έτσι σε θέλω και φάτο. Εσύ μπορείς να με φέρεις και φάτα, αλλά εγώ απόψε τι κάνω. Πού θα κοιμηθώ? Αφού σου είπα, θα έρθεις στο ξενοδοχείο κατά τις 10 το βράδυ και θα δούμε. Κατάλαβα. Με βλέπω όλη τη νύχτα στο λιμάνι να παριστάνω την νεράγιδα του γυαλού. Μην είσαι κουτός, κάπου θα σε βολέψω. Άντε φεύγω τώρα. Πάω στο ξενοδοχείο να πιάσω δουλειά και σε περιμένω το βράδυ στις 10. Σύμφωνοι? Σύμφωνοι. Στις 10. Στον άλλο κόσμο που θα πάω, μόνον εκεί θα κοιμηθώ. Λοιπόν κύριε Φάνη, κατατοπίστηκες νομίζω. Απολύτως κύριε Διευθυντά. Αλλά τι ρωτάω. Μπορεί να μην είναι έξυπνος ένας άνθρωπος που το στέλνει ο φίλος μου ο Χαρίλαος? Με κολακεύετε κύριε Διευθυντά. Καθόλου παιδί μου, καθόλου. Εσύ είσαι απόκτημα.
Σε εμπιστεύομαι το ξενοδοχείο μου και πάω να κοιμηθώ. Καληνύχτα σας, κύριε Διευθυντά. Καληνύχτα σας, κύριε Διευθυντά. Καληνύχτα. Κύριε Προϊστάμενε, Τι συμβαίνει, παιδί μου? ξέρετε, έχω αναλάβει να εξυπηρετήσω μια πελάτησα. Να πεταχτώ για λίγο. Αφού πρόκειται για εξυπηρέτηση πελατών, δεν έχω καμιά αντίρρηση να πας. Δεν θα αργήσω καθόλου. Κοίταξε, μη γαυγίσεις τη νύχτα, Έκτορα, γιατί δεν σε πνίξω. Μπρος, καλόν ύπνο. Ους, κοπρίτη. Φάνη, σιδεροκέφαλος και ισανότατος. Σιγότερα. Θα σου έλεγα κι άλλα, αλλά δεν μπορώ, νιστάζω. Ωραίο ξενοδοχείο, κοιμάσαι από την πόρτα. Καλά, καλά. Απόψε θα χορτάει ύπνο. Αλήθεια με τακτοποίησες? Στο βάθος του πρώτου ορόφου είναι ένα μικρό δωματιάκι. Το νούμερο 13. 13 είπες? Γιατί, είσαι προληπτικός? Τι είναι αυτά που λες, ίσα ίσα. Το 13 είναι ο τυχερός μου αριθμός. Στις 13 απολύθηκα από φαντάρος. Στις 13 με εγκατέλειψε η κοπέλα μου και στις 13 κέρδισε ο Παναθηναϊκός στον Ολυμπιακό και του πήρε το πρωτάθλημα. Α, ναι. Πού ακριβώς είναι το δωμάτιο μου? Πάμε να στο δείξω. Ναι. Να, το 13 είναι στο βάθος το τελευταίο αριστερά. Αμάν! Αμάν! Ας το 13 και πες μου που είναι το 3. Ποιο 3? Το 3-0, παιδί μου. Τι το θέλεις? Τι θα πει τι το θέλω, λέγονται αυτά τα πράγματα. Μα τι έπαθες? Μη με κουλάς και πάθω καμιά ζημιά. Άσε με. Που το 3 λέγε μου. Το τελευταίο δεξιά. Προλαβαίνω και δεν προλαβαίνω. Ωραία περάσαμε τη βραδιά μας. Έξοχα, εξοχικά, έξοχα. Εγώ ευχαριστήθηκα ψάρι. Κύριε Φάνη, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας, καλησπέρα σας. Εδώ μένετε κι εσείς. Όχι, δηλαδή ναι, εδώ. Πολύ ευχάριστο αυτό. Αν τότε αφού μένετε και εσείς εδώ θα περάσουμε έκτακτα. Εσείς τι λέτε, κύριε Φάνη? Τι να πω, εγώ είμαι κατεδουδιασμένος. Κι εμείς. Θα τα ξαναπούμε αφού μένετε και εσείς εδώ. Καληνύχτα. Καληνύχτα. Άμα σας έλεγα εγώ για καλκίδα. Έκτακτα ήταν. Το ψάρι τι σου λέει? Θα ξαναπάμε, παπά, πάρα πολύ ωραία ήταν. Βοηθάτε συγκάτοικοι. Τι είναι μα? Στάσουμε τα ανάθεμα χρωμόσκυλο. Ρε Φάνη. Τι είναι ρε, τι έπαθες? Τι να πάθω ρε Φάνη. Το δωμάτιο που μου έδωσε στο Χενικιάς πριν από μένα ένας σκύλος. Σώπα. Μου κομμάτια με. Και εγώ το έλεγα ότι ο σκύλος θα μας βάλει σε μπελάδες. Φαγωθήκατε κι δυο με το αθώο του το πλασματάκι. Τι έκανε? Τι παραπάνω να κάνει? Έκανε τον άνθρωπο να λαχταρίσει και να αναστατώσει όλο το ξενοδοχείο. Σε αυτό δεν φταίει ο Έκτορας. Ποιος φταίει? Αυτός που μπήκε στο δωμάτιό του. Σκέψου τι σκυλό μου το θάτε να κάνει το χρυσό μου να σπαρταρίσει στο κλάμα. Εσύ το βιολί σου. Δεν βλέπεις εδώ που μας διώξαν εξαιτίας του από το ξενοδοχείο? Και χάσαμε την ωραία συντροφιά του κυρίου Φάνη. Συντροφιές θα βρούμε όσες θέλετε. Ένα μόνο δεν θα βρούμε. Τι πράγμα? Ένα παιδί ζόφλο, σαν του ξενοδοχείου, να φέρνει κουκαλάκια στο μωρό μου. Μα δεν τρώγεσαι. το παιδί! Πάρε τα μπουκαλάκια σου και δρόμο. Για να μάθεις άλλη φορά να βάζεις σκυλιά στα δωμάτια. Μα να σας εξηγήσω, κύριε Δεν Διευθυντά. θέλω να με εξηγήσεις. Τα μάθα όλα. Μα να σας απολογηθώ. Βρούμε από εδώ.